Μαμά, αούτο τη φοράν θέλω να πάμε ντάμαν στη Ρουμανίαν. Γιαμ κι θέλεις. Γιοκ, στη Ρουμανίαν θέλω να πάω. Θέλω να ελέπω το μέρος που έζησαν τότε οι Κεχροκαμπίτ όταν επέρανα τις αντάρτες. Η Μανούλα αντί να βλέπει το τοπίο δίνει σταυρόλεξο. Αφού εγώ το τοπίο 50 φορές τα είδα. Ποιος είναι αυτός, μαμά? Αχ, αυτός είναι ο Μαρτάκης. Τι θέλει? Θέλω να τον παντρευτώ. Κέρεν το τοπίο και άσε τα παντριά. Μαμά, πάλι λύνει σταυρόλεξο. Α, εσείς όλο το ταξί θα λύνει σταυρόλεξο. Και τώρα τι θέλεις εγώ να στο λέω? Απαράτα με. Η Μανούλα ερούξε να πάνε στη πίτσαν. Για να μπορεί και βγάλει τα πέραν στο περπάτημαν, στο κάστρο τη Δράκουλα. Μανούλα, πούμε ένα... Τι θα με πεις, όχι? Ένα κανάλι που λέγεται κανάλι. Θα σου πω, Βόλγα, Βόλγα, τα νερά σου κάντα λίγο κι όλα. Εγώ είμαι για το Βόλγα. Εκείνος που σηκώσει. Αυτός ξέρεις πώς λέει? Λα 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 λα. Ένα σερίφς κατηγορεί το Πασόκ και οι καιρικοί επίεσαν τα νεύρα της. Μία εγγέλο λέει για το πράσινο, θα δει κάτω στο κεφάλι. Σχέρι. Όλα κατέβαν και μαναχών εσύ επέμνες. Και από είναι το ποδάρι. Τυχερέσα είσαι. Δίπλα στο ξενοδοχείο το θα μένουμε και εκκλησία. Α, καλύτερα πολλάκι θα μπορπατώ όταν θα πάμε στον επιτάφιο. Θα πάμε, Θα πάμε, πώς και θα πάμε? Εσύ ξανκάθεσαι? Μέχρι να παίρνουμε το νούμερο ντικάμαρης. Ατσά, έχνε καλά φαΐα. Πίνασα, όλη την ημέρα πεινασμένσα στέκω. Ντο πεινασμέντζα. Έσπαλες την πίτσα το έφες? Έφαγα έναν κομματόπο. Ελέπω μαμά, σα ταξίδια πάντα ανίετε την τέρις. Τε μόν την τέρα ανίετε, αλλά τε σώνο κόλλον πασίν. Μαμά, δεν θα έρθει στον επιτάφιο? Γιοκ, ενεγκάστα. Ο Χριστόν κιθάθιμον, δέβα εσύ. Αμαρτωλή. Ασθενής και ο διπόρος αμαρτίαν ουκ έχει. Ναι, αμάν θα χάνξει τα ωραία τα ψαλμοδία στη Ρουμανίας. Κυπριάς, εγώ στο κρεβάτι θα ψάλω το «Ω γλυκή μου γλυκύτατο μου τέκρον που είναι Οι Ρουμάνοι, μαμά, δεν έχουν πολυτέλειες στις ακολουθίες τους. Όχι πολλά λουλούδια στον επιτάφιο. Μοιράζουν μόνο λίγα φτωχά και ταπεινά γαρίφαλα. Το Κυπριάς, ο Χριστός ζατή πολλά ταπεινώσε τον. Πάντα με έναν καμισόλανε γυροκλόσκουτο. Ναι, είπεν και τη μαθητέσατ, μα να έχουν έναν ζευγάρ σαντάλια να φορείτε. Και έναν στουράκ να κρατείτε. Ναι. Αμαν οι ατορινοί υποπάδες και θέλουν να ακούνε τα λόγια του Χριστού. Ανθούλα, σε έναν χωρίο την Κιλκυσή κι είχανε ποπά και ο επίτροπον ενούντζεν το να έφταει. Ένας παιδάς θέλεσε να γίνεται ποπάς. Είπε να τον όμως, εγώ πολλά γράμματα και ξέρω, αν ανασπάλω, εκείνος θα είπε να τον, στο σημείο του θα ανασπάλεις, λάγκυψο. Ερχήνεσαι η λειτουργία
και έξερεν εκείνο το σημείο, ελάγκεψε. Τ' άλλο και έξερεν, ελάγκεψε. Ελάγκεψεν, εξέβαινε έξα στην εκκλησία. Αυτό ήταν το ανέκδοτο. Γιατί θέλεις κι άλλο? Αυτό πέρασε και τα κρύα ανέκδοτα του Στάθη Παναγιωτόπουλου. Για χάσονα του, εκείνον ξέρεις μια εγκέστατον, την ερεξία. Μανούλα, εκλώστα. Σέζω τη μανούλας. Η Μάρσα ενεγκάστεν. Ας αφήνατε να κοιμάται. Αύριον θα έβγαινε τα ποδάρετσα ο πορπάτεμαν. Η μητέρα δεν χρησιμοποιεί το μπαστούνάκι της. Πού θα πάμε, μητέρα? Στα Καρπάθια. Τερέστεν, εχόρτασε να σον ύπνον και τώρα μον κορτσόπον πορπάτη. Εγώ εθάρνα η Ρουμανία επειδή έτον κομμουνιστικών κράτος θα είχαν φτώχεια. Άμα να ούτε τα κτίρια είδα και χπαρά. Πριν τον κομμουνισμό, ο βασιλιάς Κάρολος προσέλαβε Γάλλους αρχιτέκτονες και ομόρφιναν τον τόπο. Για τα το λέγνα το μικρό Παρίσι. Για τα το. Μετά όμως πολλά κτίρια παραμορφώθηκαν από συγκεκριμένη αρχιτεκτονική σοσιαλιστικού στυλ. Κομμουνισμός βλέπεις. Μαμά, ποια είναι η γνώμη σου για τον κομμουνισμό? Οι κομμουνιστές τσίπε θαλάσσωσαν τα. Όταν πήγα στη Ρουσία είδα τον κόσμο έξω στα μαγαζία έστεκαν συνουράν για να παίρνει έναν ψωμί. Και στα ξενοδοχεία τα κορίτσια έτρεχαν από πίσω για να πουλώ το καλτσόνι μου. Καλτσούμπα κι είχαν. Ο καπιταλισμός σου αρέσει? Εκείνο πασκατώνει. Όταν πήγα στην Αμερική είδα πως ζήνανε οι πλούσιοι και πως ζήνανε οι φτωχοί. Άρα εσύ είσαι κάπου στη μέση. Ναι. Ποιος πολιτικός σου αρέσει? Εγάπανα εγώ τον Ανδρέα γιατί εφέκε μας να καλατσεύουμε ελεύθερα. Το Γιωργάκη δεν τον αγαπάς? Πώς και αγαπάω τον. Όταν πήγαμε στην Θεσσαλονίκη στο λόγο που θα επίνει ο πατέρας σας εδέβαινα πεμπρουσάν και εγώ επίασα και το μαγουλόπονα του. Ναι αμάν και τον Μητσοτάκη να αγαπάς. Εκείνον αγαπάω τον επειδή λυπούμαι τον. Και γιατί τον λυπάσαι? Λέγνε όταν εγενέθεν και ο πατέρας το Μητσοτάκης επίε να τερεί το μωρόν στο κουνίν εκείνο εχπαρέ και πέμναν το μάτια του γουρλωμένα. Πολύ σοβαροί λόγοι για να τους αγαπάει. Μαγουλάκια, ματάκια. Τον Τσίπρα τον αγαπάς? Εκείνον ο λίγον αγαπώ τον επειδή λέγνε ένα άθεος. Τελικά με ποιο κόμμα είσαι? Με κανέναν γκίμε. Άσμε, εγώ τώρα είμαι offside. Ναι αμάν. Τώρα κανείτε. Άφησε με ας κοιμούμε, ας τα ερωτήσεις. Μαμά, ξύπνα. Πάμε για την πόλη Σινάια. Αυτή η πόλη ήταν αγαπημένος προορισμός της υψηλής κοινωνίας. Τεμέκα εγώ τώρα είμαι υψηλή κοινωνία. Πώς κι είσαι? Να σάνεμαι. Αμα γιατί λέγνα το Σινάια? Το όρο Σινάεν? Το όρο Σινά είναι στην Αίγυπτο. Αυτή την πόλη τη λένε έτσι γιατί ο ηγεμόνας ο Μιχαήλ Κατακουζινός έκτισε εδώ ένα μοναστήρι όμοιο με το μοναστήρι της Αγίας Εκατερίνης στο Σινά, γιατί είχε επισκεφτεί αυτό το μέρος μετά από ένα θαύμα. Εδώ είναι και το παλάτι Πέλες.
Αυτό το έκτισε ο βασιλιάς Κάρολος ο πρώτος. Πέλες, να μία να το τραγούδο έλεγαν «Σοπέλες μανάμ συνοροσύρα». Όχι, όχι. Το μοναστήρι. Πάει ο Καντακουζινός. Έρθαμε και σε Καρπάθια, σον Δράκουλαν. Ο Βλάντ Τσέπες, έτσι έλεγαν μαμά το Δράκουλα, ήταν ηγεμόνας της Βλαχίας. Μόσε, βλάχος ήταν. Πάντως Πόντιος δεν ήταν. Μάκαρ να τον Πόντιος. Οι Πόντια ή καπαλαλοσύνη σκεφτάνε να πίνε αίμα. Ούτε αυτός έπινε αίμα. Μην πιστεύεις τους μύθους που έβγαλαν επειδή είχε σκληρό χαρακτήρα. Πώς και έπινε. Εγώ είδα τον στην ταινία, ερούφανε τα κορίτσια σιγούλα να τον και έπινε το αίμα να του. Αυτά είναι στις ταινίες, μαμά. Ο πραγματικός Δράκουλας είναι ήρωας για τους Ρουμάνους, γιατί μισούσε και εξολόθρευσε τους Οθωμανούς. Σωστά λες, επολέμανε τη Τούρξ. Ναι, τους παλούκωνε κιόλας. Γι' αυτό τον έλεγαν Παλουκωτή, γιατί έτσι τους εκτελούσε. Τότε τσιπ καλά έπινε να τσι. Γιατί εσούφλησαν τον άχαρον τον καημένον τον Αθανάσιον Διάκο, να ηλεί τη μάνα να του. Okay. Μανούλα, θέλεις να πεις εκείνο τον κύριο Πόλο? Φοβάμαι τον Δράκουλα. Όχι, που λέγεται το Πασόκ. Να σες τον Τζίατ. Πάλι τι θες να αγοράσεις? Αν βλέπω κάτι έμορφο. Εργόχειρα κοιτάς. Δεν σου φτάνουν τόσο που κέντησες? Εγώ εκέντησα αμανατά, είναι ρουμάνικα. Τι τρως, Μανούλα? Λασκατόν. Νόστιμο όμως, Λασκατόν είναι. με φόντο το κάστρο του Δράκουλα. Ναι, αλλά είναι λασκατόν. Μανούλα, τι έπαθε το πόδι σου, Μανούλα? Δεν έχεις τακούνι? Τώρα πώς θα πορπατείς που εχπάει το τακούνις? Εγάμισε μας αυτό στον Δράκουλα. Ναι, αλλά βλέπω καινούρια εσάρπα. Πώς να μην πάρω τίποτα από τη Ρουμανία. Μανούλα, τι έγινε στο τακουνάκι σου? Έγινε σκατά και νιανιά. Μανούλα, στουλένει Μανούλα. Γιατί πάντα στουλίγεται. Παντόφλες πήρες? Παπούτσια δεν βρήκες? Γιώκ, απά στη στράτα μόνο παντόφλες επούλνανε. Και γιατί δεν πήρες μαύρα? Μαύρα θα έπαιρνα, μαύρα κύχανε. Α, τώρα πρέπει να δει λογαριασμόν και σατών τον ερήφ για τα παντόφλας το επέρεν. Εσύ τέρεν τη δουλείας. Μαμά, δεν είναι πολύ ωραίο το μπρασόφ? Πολύ ωραίο. Θα ξανάρθει Ναι, στη Δευτέρα παρουσία. με τα ωραία τα παπουτσάκια σου. Εδώ είναι η Μαύρη Εκκλησία. Κάηκε το 1680 κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Οθωμανικού Πολέμου. Μαμά, θες να σου πω κι άλλα? Γιώκ, κανείτε, εζάλτσες με. Καλά, Μαλούλα. Του λαού είναι το σπίτι του τρελού. Πότε χτίστηκε? Το χτίσιο. Για να γίνει αυτό το μεγαλείο,
Μαμά, το σπίτι του λαού το έκτισε ο Τσαουσέσκου, ο δικτάτορας. Για να θεμάτωναν. Τον είπανε ξάι καλός και τον. Έλεγα να τόσε επουγάλεψεν την καημέντζαν την Άντια την Κομανέτσι και σκόθεν έφυγε στην Αμερική. Για το Γιώνα τι λένε? Άρκη ξέρω, πατέρας και γιος οι δύο σπασκάτονεσαν. Ο Τσαουσέσκου επέβαλε μέτρα λιτότητας που φτωχοποίησαν τον πληθυσμό και εξάντλησαν την οικονομία. Όμως κατάφερε να αποπληρώσει το μεγάλο εξωτερικό δημόσιο χρέος της Ρουμανίας το 1989. Ο λαόν επίνανεν και ο Τσαουσέσκου έχτιζε παλάτια, όπως το επίκε ο Ερντογάν στην Τουρκία. Όλα την ένανην. Ναι, αν όμως ρωτήσεις τους Ρουμάνους, πολλοί θα σου πούν καλά λόγια για τον Τσαουσέσκου, γιατί λένε αυτός τους έβγαλε από το χρέος. Και μερικοί Έλληνες καλά λόγια λένε για τη Χούνταν και τον Παπαδόπουλο. Παλαλή λογιόν είναι, έλεγε η μάνα. Δραματουργός, έχει γράψει πολλά έργα. Ξέρεις μαμά πόσο αίμα χύθηκε εδώ για να ανατραπεί το κομμουνιστικό καθεστώς του Τσαουσέσκου? Θαρώ στο τέλος σκότωσαν τον. Εντάμαν με την Καρίνα την Έλενα. Έτσι έπρεπε να έφτανε και τον Παπαδόπουλο. Γιόκ να κοίτες ο χαπής και εμείς να φάζωματονα. Κτίρια, εκκλησιές, μουσεία, πανεπιστήμια, πάρκα. Ατσάπαν, δώνα πρωτοτερό. Όλοι την έμορφα είναι. Μαμά, αυτός δεν φοράει τίποτα. Ναι, φαίνεται και το λιλίνα του. Τα παιδιά πατερούν να το. Άμον το λένε, αίκον εμείς παέχομαι. Κοίτα και από εδώ, μαμά. Γύρνα, να θέμα και το φαΐνο. Σκυλί φαΐνο. Μανούλα, πού κάθεσαι? Στην Κοζιά Μαχαλά. Ωραία το κτίριο, Δεν μου λες τι σε δώσαν εκεί πέρα να φας? Σκυλί φαΐρ. Τι όχι, αυτά εδώ τι είναι? Αυτά είναι λαγουδάκια για το Πάσχα. Η μάνα μου ξανέβρεν έναν γέρον και καλατσέβ. Ατσάν το λέει ατον. Φαίνεται κάτι θα ορωτάτον. Α, εγρίξα. Ξανανέκδοτον λέει. Εσύ γλυκιά μου αμαρτία. Άρχες πορεία. Εσύ γλυκιά αμαρτία. Έλα λέτε. Το Βουκουρέστι γομάτων μπάρκαεν. Ναι, έρχονταν να δάμε τα παιδεία του και φτάνε πικνίκ. Φεύγουμε, Μανούλα. Φεύγουμε. Αντίο. Τι φεύγουμε. Αντίο κότες, αντίο σκυλιά. Φοβούμαι πολλά, φοβούμαι. Του Δράκουλα. Ναι. Δεν σκατονεύει. Θέλω να κεράβα και να έρχομαι λίπατο να τρώγω, φοβούμαι. Τη νύχτα πώς θα κοιμούμε. Εσύ φοάσαι τον Δράκουλαν, αμαν εγώ άλλον Δράκουλαν φοούμαι. Τι να φοβάσαι? Ατόν. Τερέστενα τώρα επίκαιμε και Δράκουλα. Και όλο να χπαράεις με. Καλά έφθαωσε. Εσύ όλον κάτι θέλεις, κάτι τσαλαφάς, καταραεύς, κάτι φοβάσαι. Φοβάσαι τη σκοτία, φοβάσαι τα αρρώστιας. Μίαν τέναν πονεί, τ' άλλο πονεί, τρέχει στους γιατρούς, όλοι ας πονούν, μόνο ο κόλλος κι πονεί. Μαμά, φοούμαι γιατί όταν έμεινε μικρέσα εφοβέριζες με το λύκον.
Και αμπτώνα έπινα. Πολλά καϊπανάνεσνε. Πώς θα έβαλνα σε τερπιέρ. Εσύ πατσαναβάρεσνε. Για τα το ο Δράκουλας οντας είδεσαι επίενε κρύφτεν. Αχά το χα. Τερέστεν το λέει για τη μάνα να της. Αχ Δράκουλα, γιατί να μη εζήνεσα τώρα και παίρνες αγούτην την Καρίν και κλείδωνεσατε να πέσω κάστρο να γλίτωνα πατέ. Και θα έπινε το αίμα μου. Ναι, σε σεν θα έβρικε πολύ κονέμαν. Μαμά! Γιατί δεν αντίο, γεια σου Αγιά.